Εκατοντάδες οικισμοί, νόμιμοι αλλά και αυθαίρετοι, αναπτύσσονται σε δασικές περιοχές στην Ελλάδα. Όπως έδειξε η εμπειρία η πρόσφατη αλλά και η παλαιότερη, η διαμονή μέσα στο δάσος εγκυμονεί κινδύνου ζωής από τις πυρκαγιές. Το Μελτέμι στη Ραφίνα είναι ένας κατασκηνωτικός οικισμός που χρονολογείται από το 1946, βρίσκεται δίπλα στο μάτι και έχει όλα τα χαρακτηριστικά που το κατατάσσουν σε υψηλή κατηγορία κινδύνου. Πυκνό δάσος δηλαδή και απότομες κλίσεις για πρόσβαση προς την παραλία. Για να θωρακιστεί έναντι του κινδύνου, έχει αναπτύξει ένα πρότυπο σύστημα πυρασφάλειας που έχει πιστοποιήσει και η πυροσβεστική, ενώ οι κάτοικοι είναι σε μόνιμη εγρήγορση. Αδιαπέραστη, πυκνή δασική βλάστηση. Κοιτώντας από ψηλά, δεν μπορεί κανείς να διακρίνει ότι από κάτω αναπτύσσεται ένας ολόκληρος οικισμός με 250 σπίτια στην καρδιά του δάσους. Ο οικισμός Μελτέμι αναπτύσσεται σε 150 στρέμματα πευκόφυτης έκτασης μέσα στη Ραφίνα. Ωστόσο, παρά το γεγονός ότι κατατάσσεται στην πρώτη κατηγορία κινδύνου λόγω της πυκνής βλάστησης, τα τελευταία 77 χρόνια δεν κινδύνεψε ποτέ. Και αυτό δεν είναι τυχαίο. Οφείλεται στο πρότυπο σύστημα πυροπροστασίας που εφαρμόζουν οι κάτοικοι του. Προφανώς αυτό εγκυμονεί κινδύνους, όμως έχουμε πάρει όλα τα απαραίτητα μέτρα ώστε να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε καταστάσεις πυρκαγιάς. Το Μελτέμι δεν πιστεύω ότι μπορεί να γίνει ποτέ μάτι, ακριβώς γιατί διαθέτουμε ένα πολύ οργανωμένο σύστημα πυρόσβεσης. Πυροσβεστική κρουνή τοποθετημένη παντού στο χώρο. Ειδικά συστήματα υδροδότησης, πυρόσβεσης, δεξαμενή νερού χωρητικότητας 200 κυβικών μέτρων, ενώ στο πυροφυλάκιο υπάρχει 24ωρη βάρδια παρακολούθησης και συνεχής επικοινωνία με την πυροσβεστική Ραφίνας. Ο αρχηγός της κατασκήνωσης παρακολουθεί από το στρατηγείο και είναι έτοιμος να επέμβει με το ελαφρύ πυροσβεστικό όχημα. Ένα από τα σημεία παρακολούθησης που έχουμε για θέματα πυρασφάλειας είναι και το κλειστό κύκλωμα κάμερων που έχουμε. Είμαστε σε άμεση επικοινωνία με το πυροφυλάκιο της Ραφίνας και με την πυροσβεστική υπηρεσία μέσω του ασυρμάτου. Πυροσβεστήρες σαν και αυτούς εδώ έχουμε όλοι στα σπίτια μας και τον ένα το κρατάμε το πιο ψηλό στον εσωτερικό χώρο και το πιο μικρό είναι για εξωτερικό χώρο. Και όλοι ξέρουμε πώς να τους χρησιμοποιήσουμε. Κάθε χρόνο γίνονται σχολαστικοί καθαρισμοί στο δάσος και συντήρηση των μονοπατιών από τους ίδιους τους ενίκους. Το δίκτυο πυρασφάλειας ξεκίνησε να οργανώνεται εδώ και 40 χρόνια από γονείς και παππούδες και κατασκηνωτές, ακόμη και τα παιδιά εκπαιδεύτηκαν τόσο στην πυροφύλαξη όσο και στην πυρόσβεση, ώστε να μπορούν να επέμβουν στα πρώτα λεπτά μέχρι να έρθει η πυροσβεστική. Όλο αυτό το δίκτυο που βλέπετε της πυρασφάλειας έχει οργανωθεί τα τελευταία 35 με 40 χρόνια. Το κόστος αυτό όλο έχει γίνει από τα μέλη του συνεταιρισμού. Δεν επιτρέπεται καμία χρήση πυρός, καθ' όλη τη διάρκεια του χρόνου δεν επιτρέπεται να ψήνει κανείς. Κάθε φορά που έχει ένα τέτοιο αεράκι κάνουμε βάρδιες πυρασφάλειας, προσέχαμε το χώρο γενικά και απ' έξω και μέσα από την κατασκήνωση. Είμαστε σε εγρήγορση συνέχεια. Στο Μελτέμι δεν υπάρχουν σειρματοπλέγματα και αν παραστεί ανάγκη, η εκένωση μπορεί να γίνει από 5 κεντρικές πύλες για την έξοδο αυτοκινήτων και τουλάχιστον άλλες 10 εξόδους για εκένωση πεζή και σκάλες προς την παραλία. Κατεβαίνοντας τα σκαλιά για την ακτή, υπάρχουν ακόμη και σωσίβια στην περίπτωση που χρειαστούν. Όλα προβλέπονται στον κανονισμό λειτουργίας και εφαρμόζονται σχολαστικά. Το Ευαγγέλιο όμως είναι το καταστατικό της. Ο κανονισμός λειτουργίας της κατασκήνωσης και σε αυτό έχουν εκπαιδευτεί ακόμα και οι εγγονοί μου. Όλα αυτά δημιουργούσαν μια αίσθηση ότι ναι, μεν υπάρχει κίνδυνος, αλλά ταυτόχρονα εξοπλιζόμαστε. Ο οικισμός ακολουθεί το μέτρο της φύσης και δεν υποκύπτει σε υπερβολές. Ένα μέτρο στα πράγματα που χρειάζεται. Και το μέτρο αυτό είναι σε σχέση με τη φύση. Δεν υπερβαίνει τη φύση, δεν την καταπολεμά. Η Ραφίνα, για παράδειγμα, έχει να μάθει πάρα πολλά από το Μελτέμι. Κοιτάξτε, εμείς θεωρούμε ότι το Μελτέμι αποτελεί πραγματικά ένα πρότυπο παράδειγμα οικισμού ζωής αρμονικής μέσα στο δάσος και αυτό θα μπορούσε να αποτελέσει έτσι και ένα υπόδειγμα αντίστοιχων οικισμών ώστε να καταφέρουν να συνεχίσουν τη ζωή στο δάσος χωρίς να κινδυνεύουν από πυρκαγιές. Ποιος είναι ο βασιλιάς της ζούγκλας? Το λιοντάρι. Θα απαντούσαμε